Είναι εδώ με πάρα πολλά αξεσουάρ και δικό της ουσιαστικά ντουλάπα σπιτάκι για να χαρεί το παιδάκι σου. Πάμε την ανοίξουμε μαζί. Το κουτί. Κάτι για μυστήριο έχει εδώ πέρα να ξεκλειδώσουμε. Πίσω έχει τα διάφορα look της κούκλας. Και πάμε λοιπόν να την ανοίξουμε. Το κλειδί που θα μας χρησιμεύσει. Και εδώ πάμε να δούμε. Πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία. Ουσιαστικά ανοίγει κάθε ντουλαπάκι. Νομίζω ότι κάνουμε αυτό εδώ. Για να τα ανοίξουμε να δούμε τι έχουν. Δεν είμαι πολύ καλή σε αυτό. Ωραία. Αυτό μοιάζει σαν κάτι που μπαίνει στο κεφάλι. Ένα πεντάλια. Αυτά σίγουρα μπαίνουν στα χέρια. Ήταν κάτι άλλο εδώ μέσα. Το έχασα. Μια καρδιά. Τα ρούχα της. Θα φορέσει και μανίκια. Sleeves. Μου αρέσει. Δεν έχουμε κάτι άλλο εδώ μέσα. Όχι. Για να δω. Κοίτα αυτό το καλσόν. Μ' αρέσει. Sparkly. Για να δούμε από την άλλη. Την άνοιξα μόνη μου, την άλλη ντουλάπα. Να δούμε τι έχει. Τα παπούτσια της. Παγούρι. Έχει πάρα πολλά αξεσουάρ. Τσαντάκι. Χτενούλα. Και αυτό μου κάνει για κολλιέ. Ωραία. Βρήκαμε εδώ μέσα μία καρδιά. Αυτό που δεν ξέρω πραγματικά τι είναι. Μία κρεμάστρα. Και άλλη μία κρεμάστρα. Και τα παπούτσια της. Πολύ ψηλοτάκουνα. Σίγουρα θα έπεφτα με αυτά. Και έχουμε και αυτό. Σαν... Όπα, κορσές μοιάζει. Στο στήθος μπαίνει κάπου εκεί. Όπα, ήταν focus. Οκ. Ωραία, αυτά ήταν όλα τα αξεσουάρ. Το θέμα είναι τώρα πώς θα ανοίξουμε την κούκλα μας. Γιατί αυτό δεν ανοίγει. Για να ξανακλείσουμε λίγο αυτά. Όπα,
Εκεί κλείνει. Ωραία. Στις οδηγίες λέει να κοιτάξουμε για το clue. Look for the clue. Ωραία. Στη συσκευασία τα είδαμε πριν, δεν είχε κάτι. Τώρα υποπτεύομαι ότι είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, εμείς έχουμε την καρδιά. Την έχουμε, τέλεια. Έχουμε την άλλη την καρδιά που μπαίνει από πάνω. Την έχουμε και αυτή. Να την, ωραία. Οπότε φαντάζομαι, αυτό είναι, εντάξει, είναι πολύ συναρπαστικό. Μπαίνει εκεί η καρδιά, τέλεια. Και, ωραία, ναι, πρέπει να ακολουθήσουμε να βρούμε ουσιαστικά τα clues, όπως λέγονται, τα στοιχεία, για να απελευθερώσουμε την κούκλα. Και είναι και αυτό εδώ, το οποίο μπαίνει, φαντάζομαι, εδώ. Έτσι. Ωραία. Ωραία. Το βάλαμε και αυτό και βάζουμε, ωραία. Το βάζουμε εδώ κάτω, μας λέει. Πώς να το βάλω τώρα αυτό. Ωραία. Μισό λεπτό, να μετακινήσω λίγο αυτά. Ωραία. Και να το κάνω... Απίστευτο. Εντάξει. Και κάπως έτσι αποκαλύφθηκε. Να το πάω λίγο πιο μακριά, να το δούμε. Η κούκλα μας. Και κλείδωσε πάνω. Να τη βγάλουμε. Ωραία. Αυτό μοιάζει σαν ασανσέρ. Εντάξει. Πολύ ωραίο. Κατεβαίνει. Το βάζουμε εδώ πίσω. Και πάμε να δούμε λίγο την κούκλα. Είναι και αυτή κλειστή. Να τη βγάλω. Φοβάμαι μην κόψω τα μαλλιά της. Δεν είμαι πολύ καλή σε αυτό. Ωραία. Για να δούμε. Η κούκλα στέκεται μόνη της. Πω, Παναγία μου, τι ψηλά πόδια. Κοντινό. Ωραία. Νομίζω ότι στέκεται μόνη της. Μια χαρά. Να την. Στάθηκε. Για να δούμε τα χαρακτηριστικά της από κοντά. Δρακουλοκούκλα. Τα μαλλιά της. Έχει και extension. Και οι μπότες της. Έχει πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Πολύ αληθοφανή. Μ' αρέσει το μοβ κραγιόν. Πάμε να δούμε τώρα. Πέρα ότι τα αξεσουάρ είναι για να παίξεις, βλέπω ότι έχει και άλλα ρούχα. Μπορούμε να τις βάλουμε αυτό, τα ακουστικά της. Ωραία. Και μπορούμε και να την αλλάξουμε, από ό,τι βλέπω. Για να τις αλλάξουμε λίγο το outfit. Λοιπόν, την ξέντησα χωρίς να δείτε, αλλά θέλω να δείτε πραγματικά τις λεπτομέρειες της κούκλας. Ωραία, πάμε να τις βάλουμε το καλσόν. Το καλσόν μπήκε, να τις βάλουμε το κορσέ. Το κορσέ μπήκε. Αυτό είναι από το packaging. Τη φουστίτσα της.
Τα χέρια της κουνιούνται πάρα πολύ. Πραγματικά πάρα πολύ. Ωραία. Και τα παπουτσάκια. Εντάξει. Ωραία. Την αλλάξαμε. Μας έφυγε αυτό. Τώρα δεν νομίζω ότι μπορεί να σταθεί όρθια. Α, έχει και τα γάντια της. Εντάξει, απίστευτο. Έχει ακόμα τρύπα και για τον οδύχειρα. Το χέρι της είναι πραγματικά τρομακτικό. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι αυτό. Λοιπόν, και το κολλιέ της. Και το μικρόφωνο. Φαντάζομαι. Α, μπαίνει εδώ. Είναι έτοιμη. Μ' αρέσει να φτιάξω λίγο την ντουλάπα. Ωραίο. Αυτό είναι πάρα πολύ λεπτό. Φαντάζομαι και αυτό κρεμιέται κάπου. Αυτό μπαίνει στην τσαντούλα της. Αυτό μπαίνει εδώ. Και ανοίγει και κλείνει για να βάλουμε την κούκλα μέσα. Έχει πάρα πολλά κρυζό αυτή η κούκλα, δεν υπάρχει. Ωραία. Την απελευθερώνουμε. Και βλέπω ότι είναι αυτό, υπάρχει και αυτό εδώ, το οποίο έχει μια καρδούλα και το βάζεις εδώ ή εδώ, ανάλογα που θέλεις να σταθεροποιείς την κούκλα. Ας το βάλουμε από εδώ. Γιατί ας πούμε με αυτά εδώ δεν κάθεται με τίποτα η κούκλα.
Έτοιμη η κούκλα μας και τα αξεσουάρ της.